Νέα Δημοκρατία, η οποία λέει φυσάει άνεμος ακροδεξιός από την Ευρώπη, μας βοηθάει. Βλέπει ότι φεύγουν ψηφοφόροι από κόμματα ακραία και πάνε προς τη Νέα Δημοκρατία. Η ψυχογνωμία της αλλοιώνεται κατά τη γνώμη τη δική μου. Δηλαδή αποκτά ένα προφίλ ακραίο. Και πιστεύω ένας λαός, που είναι παραδοσιακά στη Δημοκρατική Παράταξη. Ένας κόσμος που είναι στο λεγόμενο κέντρο. Το προσδιορίζει αυτό χώρο που λέγεται κέντρο. Και σου λέει ότι εδώ πρέπει να γίνει, επιτρέψουν και τελειώνω. Εδώ σου λέει να γίνει ένας πόλος και είναι καλό για την Ελλάδα. Όχι να διχαστεί η Ελλάδα. Να γίνει ένας πόλος με βάση μια προγραμματική βάση απέναντι σε αυτό που θέλει να επιβάλλει η Νέα Δημοκρατία. Για να σας πω και κάτι, τι πάει να κάνει η Νέα Δημοκρατία. Για να το καταλάβει ο κόσμος και τελειώνω. Η Νέα Δημοκρατία πάει να γκρεμίσει και τις ισορροπίες που υπήρχαν μέχρι τώρα. Τι δηλαδή, μια εξισορρόπηση του συστήματος με ένα πρόεδρο δημοκρατίας. Γιώργο, σε παρακαλώ. Δώσε μου χρόνο. Παράταξη. Μετά επανερχόμαστε. Τώρα λέει η Νέα Δημοκρατία. Θα πούμε όχι, και για το Βαρουφάκι μετά. Όλη αυτή τη δικιά μου παράταξη. Λοιπόν, πάμε στο στήλο των ειδήσεων με την Ιωάννη του. Επανερχόμαστε για να κλείσουμε την κουβέντα.